Τις μέρες εκείνες έγιναν σύναξη μυστική τα παιδιά και λάβανε την απόφαση, επειδή τα κακάματά τα πήγαιναν στην πρωτεύουσα, να βγουν έξω σε δρόμους και σε πλατείες, με το μόνο πράγμα που τους είχε απομείνει. Να παλάμει τόπο κάτω από το ανοιχτό πουκάμισο, με τις μαύρες νύχτες και το στρατοπάτι του ήλιου, όπου είχε κράτος και εξουσία η άνοιξη. Και νωρίς βγήκανε κατάπροστα στον ήλιο, με πάνω ως κάτω απλωμένη την αφοβιά, σαν σημαία, οι νέοι που τους έλεγαν αλήτες. Τέτοιος λογής αποκοπιός ωστόσο, μαθαίνοντας οι άλλοι, σφόδρα ταράχτηκαν και 3 φορές το ίδιο τους αναμετρώντας, λάβανε την απόφαση να βγουν έξω σε δρόμους και σε πλατείες, με το μόνο πράγμα που τους είχε απομείνει. Να φύγει φωτιά κάτω από τα σίδερα, με τις μαύρες κάνες και τα δόντια του ήλιου. Και χτυπούσανε όπου να είναι, σφαλώντας τα βλέφαρα με απόγνωση. Και περάσανε μέρες πολλές μέσα σε λίγη ώρα, και θερήσανε πλήθος στα θηρία, και άλλοι φωνάζουσαν. Ετούτο το τοπίο είναι σκληρό σαν τη σιωπή. Σφίγγει στον κόρφο του τα πυρωμένα του λιθάρια. Σφίγγει τα δόντια. Και ο ίσιος της μάντρας είναι σίδερο. Οι άλλοι μας άφησαν από καιρό κάτω από τις πέτρες, με το σκισμένο τους πουκάμισο και με τον όρκο τους γραμμένο στη πεσμένη πόρτα. Βγάλανε τις μπαλάσκες τους και λογάριασαν. Πόσος μόχτος χώρισε στο μονοπάτι της νύχτας. Πόσο κουράγιο μες στα μάτια του συμπόλου του παιδιού που κράταγε τη σημαία. Και ακούν ακόμα μια φορά το σκούψιμο των λαγωμένων μπρος στην πύλη. Το πρωί διασχίζαμε τους δρόμους με τα σχολικά μας βιβλία. Τη νύχτα συνεχίσαμε τη ζωή της ημέρας, φυλάγοντας τον ήλιο. Οι φοιτήτριες χόρευαν και τραγουδούσαν. Έτσι μας χαρακτήρισαν συναμότητες. Στο μεγάλο σχολείο μας στις αυτές σελίδες. Με τόσους παλιότερα γύρω μας. Χωρίς γάζες, νερό, οξυγόνο. Χωρίς φάρμακα, νεκρόστιμο φλόρα. Μια νεκρή πολυβολή που εμφανίζει το φως. Μας κοιμούσε σε σκοτεινά βάθρα και σε παρόδους. Γιατί λέει θα καίγαμε τον ήλιο. Γιατί λέει θα καίγαμε τον ήλιο. Πάρει καιρός που θα αλλάξουν τα πράγματα. Να το θυμάσαι, Μαρία. Θυμάσαι, Μαρία, στα διαλύματα εκείνο το παιχνίδι που τρέχαμε κρατώντας τη σκητάλη. Μη βλέπεις εμένα, μη κλαις, εσύ είσαι η ελπίδα. Είναι Μαρία, δεν θέλω να λέω ψέματα. Δύσκολη καιρή, και τάχει και μεγάλη. Δεν ξέρω, μη περιμένεις και από μένα πολλά. Τόσα έζησα, τόσα έμαθα, τόσα λέω. 200 διάβασα, ένα κράτησα καλά. Σημασία έχει να παραμένεις άνθρωπος. Να την αλλάξουμε τη ζωή, παρόλα αυτά, Μαρία. Από εκείνη τη νύχτα πέρασαν 37 χρόνια. Εκεί που βρισκόταν το καφενεδάκι της οδού Πανησίων, βρίσκεται σήμερα ένα πολύχωρη καφετέρια, γεμάτη από φοιτητές και περαστικούς που πίνουν βιαστικά τον καφέ τους. Τα παιδιά που κλείστηκαν εκείνη τη νύχτα στο Πολυτεχνείο έχουν μεγαλώσει πια. Βάντησαν για χρόνια ανάμεσα σε φωτιά και σίδερο. Πάλεψαν να δώσουν ζωή στα όνειρά τους. Σήκωσαν στις πλάτες τους τα όνειρα και τις ελπίδες ενός ολόκληρου λαού. Τα παιδιά εκείνα σήμερα είναι σχεδόν 60 χρονών. Οι περισσότεροι βαδίζουν και ζουν δίπλα μας, ανώνυμοι και σεμνοί. Αποφεύγουν να μιλήσουν για εκείνες τις μέρες. Αρνούνται να εξαργυρώσουν τον αγώνα της νιώτης τους. Όμως, οι φωτιές που άνοιξαν εκείνες τις νύχτες φώτισαν τις ψυχές μας. Φώτισαν καινούριους δρόμους, με δύσκολους και αντιφατικούς. Σε αυτούς τους δρόμους βαδίζουν σήμερα εκατομμύρια νέοι που διαδηλώνουν για ειρήνη και ελευθερία. Σε αυτούς τους δρόμους να ενώσουμε τις ελπίδες μας και τα όνειρά μας, όπως και τις αγωνίες μας.